Η αλληλεγγύη στον ουκρανικό λαό που δοκιμάζεται είναι κάτι το αυτονόητο, δεν χωράει δεύτερη σκέψη και εννοείται ότι και η σημερινή συζήτηση πρέπει, είναι αυτονόητο ότι θα πρέπει να συζητάμε για τη μέγιστη αλληλεγγύη που πρέπει να δείξουμε προς το προσφυγικό πληθυσμό, όλους αυτούς που ξεριζώθηκαν και έρχονται κατά χιλιάδες σήμερα στη χώρα μας, κατά εκατομμύρια εγκαταλείπουν, κατά πολλές χιλιάδες εγκαταλείπουν την Ουκρανία. Το ΚΚΕ από την πρώτη στιγμή καταδίκασε τη ρώσικη εισβολή στην Ουκρανία και εξέφρασε την αλληλεγγύη του στο λαό της, στο λαό της Ουκρανίας, αλλά και σε όλους τους λαούς που σε αυτό το αιματοκύλισμα θα βρεθούν να πληρώσουν πολύ βαρύ τίμημα. Και λέγαμε από την πρώτη στιγμή και λέμε και επαναλαμβάνουμε ότι η αλληλεγγύη στον ουκρανικό λαό δεν είναι να ενισχύεις, να τροφοδοτείς την πολεμική μηχανή, να διαλέγεις τη μία πλευρά ληστών, γιατί αυτό συμβαίνει σήμερα στην Ουκρανία. Μάχονται δύο πλευρές στις πλάτες του ουκρανικού λαού. Ο ουκρανικός λαός πληρώνει τους ανταγωνισμούς και τις αντιθέσεις δύο πλευρές ληστών και λέμε ότι η χώρα μας, η πραγματική αλληλεγγύη δεν είναι βέβαια να πάρεις μέρος με τη μία από τις δύο πλευρές, να ενισχύεις την πολεμική μηχανή με την αποστολή όπλων, με την αξιοποίηση των στρατιωτικών βάσεων του ΝΑΤΟ που υπήρχαν στη χώρα μας και παίζουν σήμερα πρωταγωνιστικό, σημαντικό ρόλο στη μεταφορά στρατευμάτων για να συνεχίζεται, αν θέλετε, η πληγή στην Ουκρανία. Και βέβαια, αν θέλετε, αποδεικνύεται ότι σε καμιά περίπτωση δεν μπορεί και για το δικό μας λαό, αν θέλετε, δεν μπορεί να αποτελεί εγγύηση, παράγοντα σταθερότητας και ειρήνης, η εμπλοκή της χώρας σε αυτούς τους ανταγωνισμούς, η στράτευση της χώρας στα παζάρια και τους ανταγωνισμούς για το μοίρασμα των ενεργειακών δρόμων και αγορών, που δυστυχώς αποδεικνύεται πως βαρύτατα το τους πληρώνουν οι λαοί. Γιατί ο ουκρανικός λαός πληρώνει εδώ και μια δεκαετία τουλάχιστον αυτούς τους ανταγωνισμούς και τις επεμβάσεις για το μοίρασμα των αγορών και των σφαιρών επιρροής. Από τη μία πλευρά τον ΗΠΑ ΝΑΤΟ της Ευρωπαϊκής Ένωσης για τη στρατηγική της Ευρωατλαντικής Διεύρυνσης, από την άλλη πλευρά τη στρατηγική της καπιταλιστικής Ρωσίας για τα δικά της εκμεταλλευτικά σχέδια σε βάρος των λαών, για να ενισχύσει το δικό της υπεραλληστικό συνασπισμό. Και σήμερα ζούμε, αν θέλετε, μία από τις πιο επώδυνες πράξεις αυτού του δράματος. Αυτοί οι ανταγωνισμοί μετατρέπουν σε σάκο του μπόξ το λαό της Ουκρανίας και βέβαια διευρύνουν τους κινδύνους για πολλούς και πολλούς άλλους λαούς, μη εξαιρουμένου και του δικού μας. Είναι και στις αναφορές που κάνετε για το που φιλοξενούνται σήμερα οι Ουκρανοί πρόσφυγες, αν θέλετε επιβεβαιώνεται ότι οι Ουκρανοί δεν παίρνουν σήμερα πρώτη φορά το δρόμο του ξεριζωμού. Έχουν πάνω από 10 εκατομμύρια Ουκρανοί μετανάστες αναγκάστηκαν να εγκαταλείψουν τη χώρα τους προηγούμενα μετά τη διάλυση της Σοβιετικής Ένωσης, τότε που διαπίστωσαν από πρώτο χέρι ότι η ανεργία, η φτώχεια είναι συνώνυμο του καπιταλισμού και όχι του σοσιαλισμού, όπως ισχυριζόταν η Ουκρανική Αστική Τάξη, η Ευρωπαϊκή Ένωση, η ΗΠΑ και το ΝΑΤΟ και όλοι αυτοί που πανηγύριζαν για την ανατροπή και τη διάλυση της Σοβιετικής Ένωσης. Όμως σήμερα, κύριε Υπουργέ, σας ακούσαμε να λέτε και είναι όντως έτσι, ότι συγκλονιζόμαστε από τη βίαιη επαναχάραξη των συνόρων, από το γεγονός ότι η εδαφική ακεραιότητα καμιάς χώρας δεν θεωρείται δεδομένη, όμως να σας υπενθυμίσουμε ότι κάτι δεν μπορούμε να το κάνουμε επιλεκτικά. Γιατί την ίδια ευαισθησία δεν έδειξε ούτε η χώρα μας, ούτε η Ευρωπαϊκή Ένωση για τους χιλιάδες άλλους ξεριζωμένους που, αν θέλετε, τότε ξεκίναγαν από τις επεμβάσεις των δικών τους αναθεωρητικών σχεδίων, γιατί αναθεωρητισμό πλήρωσαν οι λαοί και στη Ιουγκοσλαβία, στο Ιράκ, στο Αφγανιστάν, στη Συρία, τα σχέδια και
την εμπλοκή των από εδώ μεριάλιστων, γι' αυτό βέβαια ήταν, αν θέλετε, και πιο περιορισμένη και επιλεκτική έκφραση της αλληλεγγύης τους. Φυσικά και λέμε ότι πρέπει να πάρθουν μέτρα για όλους τους Ουκρανούς πρόσφυγες, για την ένταξή τους, για να μπορέσουν πραγματικά τα παιδιά να πάνε στο σχολείο, να έχουν δηλαδή αυτή την υποδοχή που θα έπρεπε να έχει κάθε λαός που ξεριζώνεται, που τρέχει να σωθεί από τον πόλεμο. Όμως δεν μπορούμε να μην επισημάνουμε την υποκρισία, και αν θέλετε είναι πολλαπλά εκτεθειμένη και η Ευρωπαϊκή Ένωση και οι αστικές τάξεις των κρατών μελών, για την πολιτική του συνολικά στο προσφυγικό, αλλά και για τους άλλους πρόσφυγες, αυτούς που φροντίσατε να μας επισημάνετε, κύριε Υπουργέ, αν είναι ή δεν είναι ευπρόσδεκτοι στη χώρα μας πρόσφυγες από άλλες χώρες, οι οποίοι την ίδια στιγμή αντιμετωπίζουν την καταστολή, τις απελάσεις, τις επανεπροωθήσεις και βρίσκουν, αν μπορώ να το πω έτσι, σε πολλά εισαγωγικά φιλοξενία, στις υπερδομές φυλακές στα νησιά. Και όχι βέβαια ότι οι σημερινοί πρόσφυγες στις δομές που τους στέλνετε να μείνουν σε καλύτερες συνθήκες. Και βέβαια, ενώ σήμερα περίπτωση των Ουκρανών προσφύγων επικρατεί το κριτήριο του ευκολότερου ενσωματώσιμου, αλλά και του φτηναού ευέλικτου δυναμικού για τα επιχειρηματικά κέρδη, που μεταξύ άλλων αναφερθήκατε και εσείς σήμερα για τη συγκινητική, λέτε, κινητοποίηση επιχειρηματιών στη χώρα. Φυσικά και η ελληνική τουριστική βιομηχανία έχει αναρτήσει επίσημες προσκλήσεις για εργασία στο μεγάλα ξενοδοχεία κλπ. Την εκμετάλλευση που τους περιμένει την ξέρουν καλά και την έχουν ζήσει από πρώτο χέρι και οι Έλληνες εργαζόμενοι στον τουρισμό. Εξάλλου είναι η άλλη όψη της ίδιας καπιταλιστικής βαρβαρότητας. Δεν μπορούμε να μην καταδικάσουμε και περιμένουμε να ακούσουμε μια κουβέντα, κύριε Υπουργέ, δηλώσεις, απαράδεκτες δηλώσεις και του βουλευτή της κυβέρνησης, του κύριου Κερίδη, που μέχρι σήμερα δεν έχει ανασκευάσει, ούτε η ίδια η κυβέρνηση έχει καταδικάσει τέτοιου είδους δηλώσεις, που διακρίνει τους ξεριζωμένους των περιελιστικών επεμβάσεων σε αλόθρικους σκούς από τη μια και χριστιανούς λευκούς από την άλλη. Μια δήλωση απαράδεκτη που αποτελεί μνημείο κινησμού, για να μην πούμε ρατσισμού. Όμως αυτές οι δηλώσεις βρίσκουν έδαφος ακριβώς στην επιλεκτική πολιτική της Ευρωπαϊκής Ένωσης, που τελικά δεν σταματάει ποτέ να εργαλειοποιεί τα θύματα στο πλαίσιο των υπερελαστικών σχεδιασμών και των γεωπολιτικών παζαριών. Εμείς σε κάθε περίπτωση είμαστε μπροστά στην πάλη ενάντια στον υπερελαστικό πόλεμο και καλούμε τον λαό να εκφράσει την αμέριστη αλληλεγγύη του σε όλους τους Ουκρανούς πρόσφυγες, συμπεριλαμβανομένου βέβαια και των Ρωσόφωνων. Καλούμε να δείξει ο λαός την αλληλεγγύη του και στο Ρώσικο λαό που δοκιμάζεται αυτή τη στιγμή, στους υπόλοιπους λαούς, για ουσιαστική στήριξη, υποδοχή σε ανθρώπινες συνθήκες, με διασφάλιση των δικαιωμάτων του σε άσυλο, υγεία, παιδεία και εργασία. Όπως ακριβώς παλεύουμε βέβαια για τα δικαιώματα όλων των προσφύγων και των κατατρεγμένων από τις υπερελιστικές επεμβάσεις, οπουδήποτε και αν συμβαίνουν, σε όποια χώρα, και φυσικά χωρίς απαράδεκτα ρατσιστικά κριτήρια και χωρίς να επιλέγουμε, αν θέλετε, αν θα συμπαρασταθούμε σε αυτούς που πλήττονται από τις επεμβάσεις του ενός ή του άλλου υπερελιστή. Και γι' αυτό παλεύουμε όλοι οι εργαζόμενοι Έλληνες και ξένοι να θέσουν στο στόχαστρο τον πραγματικό αντίπαλο και με τον κοινό τους αγώνα να βάλουν τη σφραγίδα τους στις εξελίξεις, που το πραγματικό τους συμφέρον είναι με το να απεμπλακούν από αυτούς τους ανταγωνισμούς, τους οποίους πληρώνουν οι λαοί πολλαπλά και με το αίμα τους.